αδερφή του μεγάλου αγωνιστή, ανθρωπιστή και ειρηνιστή Νέλσον Μαντέλα. Αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, ενθυμούμε ότι πέρυσι την ίδια περίπου εποχή, κατά τη συζήτηση του αντίστοιχου προϋπολογισμού, προσπάθησα να αναπτύξω τις απόψεις μου γι' αυτόν, απαντώντας σε μια σειρά ερωτήσεων που μου είχε υποβάλει ο φίλος μου ο Σταύρος. Πριν από λίγο, ο φίλος μου ο Σταύρος μου θύμισε την ιστορία του Χότζα με το γάιδαρό του. Θέλησε ο Χότζας να μάθει στο γάιδαρό του να τρώει λιγότερο. Και εκεί που πίστεψε ότι τον είχε μάθει να μην ζητάει φαγητό, εκεί που πίστεψε ότι δεν υπήρχε λόγος να τον ταΐζει, ο γάιδαρος ψόφησε. Και μου θύμισε την ιστορία του Χότζα, γιατί το έχει προκαλέσει εντύπωση η πολλαπλή αναφορά στο λεγόμενο πρωτογενές πλεόνασμα, που με τόσο καμάρι και έπαρση διαφημίζουν και χαίρονται για την επίτευξή του οι στηρίζοντες στην κυβερνητική πολιτική βουλευτές. Είναι φανερό τι θέλετε να πω. Ο Σταύρος λοιπόν, αλλά και πλήθος άλλων, με ρωτούν και μου λέγουν ότι προσπαθούν να καταλάβουν πώς είναι δυνατόν τούτος ο φετινός προϋπολογισμός να έχει καλύτερα αποτελέσματα από τον περσινό, όταν βλέπουμε όλοι μας ότι τον περσινό προϋπολογισμό, που με τόσο πάθος και θαυμασμό στήριξε η τότε κυβερνητική πλειοψηφία, ο αριθμός των ανέργων να αυξάνει, τα παιδιά μας να φεύγουν μετανάστες, οι μισθοί, τα μεροκάματα και οι συντάξεις να κατρακυλάνε, οι εργασιακές σχέσεις να διαλύονται, τα ασφαλιστικά ταμεία να διαλύονται, η πρόσβαση των ασθενών στο σύστημα υγείας να είναι μια απίστευτη ψυχική και οικονομική ταλαιπωρία, η παιδεία και η έρευνα να υποχρηματοδοτούνται και να διαλύονται, οι κοινωνικές δομές να διαλύονται, ο παραγωγικός ιστός να διαλύεται, χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις να κλείνουν, η ληστρική φοροεπιδρομή σε κόπους μιας ολόκληρης ζωής να οδηγεί σε απελπισία χιλιάδες συμπολίτες μας, τα λαϊκά στρώματα να υποφέρουν, ανήμπορα να εξασφαλίσουν λίγη ζεστασιά στα σπίτια τους, η πρόσβαση σε βασικά καταναλωτικά αγαθά όλο ένα και περισσότερο να γίνεται δυσκολότερη, βασικές δημόσιες δαπάνες να περικόπτονται, η ύφεση να προχωρά ακάθεκτη, να εκποιείται η δημόσια και η πιο ανταποδοτική περιουσία. Να λοιπόν πώς δημιουργήθηκε το πρωτογενές πλεόνασμα. Και αν ένας από τους στόχους του σημερινού προϋπολογισμού είναι το πλεόνασμα, αυτό να είναι ακόμη μεγαλύτερο το 2014, προσπαθώντας να το πετύχει η κυβέρνηση με τη συνέχιση της ίδιας πολιτικής, τότε δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι τελικά αυτό που θα πετύχει είναι να ψοφήσει ο γάιδαρος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα θυσιάζονται άνθρωποι χάρη οικονομικών στοχεύσεων που εξυπηρετούν μόνο τους έχοντες και κατέχοντες, τους διαπλεκόμενους, τους τραπεζίτες, την πλουτοκρατία, τους τοκογλύφους δανειστές μας, την Τρόικα και εκουσίως ή ακουσίως τα συμφέροντα της γερμανικής πολιτικής και του διορισμένου Διευθυντηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παραδείγματα κυβερνητικής πολιτικής που αποδεικνύουν τα παραπάνω υπάρχουν άπειρα. Αναφέρω ενδεικτικά το συγχωροχάρτη της Siemens για τις καραμπινάτες δωροδοκίες της, την υπογραφή ζημιογόνων, καταστροφικών θα έλεγα για το δημόσιο και τους εργαζομένους συμβάσεων, όπως αυτές που αφορούν τη λειτουργία των ναυπηγείων του Σκαραμαγκά, ή την επανεκκίνηση της κατασκευής των 4 μεγάλων αυτοκινητοδρόμων, ή την κατασκευή του μεγάλου αγωγού μεταφοράς φυσικού αερίου από το Αζερμπαϊτζάν στην Ιταλία, που θα διασχίζει τη Βόρεια Ελλάδα από τη Θράκη μέχρι τα σύνορά μας με την Αλβανία. Αναφέρω την καταλήστευση της ΔΕΗ με τις σκανδαλώδεις ρυθμίσεις υπέρ συγκεκριμένων επιχειρηματικών ομίλων, με την αλλοπρόσαλη αντιμετώπιση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που βυθίζουν στο χρέος τη θυγατρική της ΔΕΗ, των ΛΑΓΙΕ, την εισπρακτική πολιτική που διέπει την ρύθμιση των αυθαιρέτων, τις άπειρες νομοθετικές παρεμβάσεις που καταρακώνουν κάθε έννοια περιβαλλοντολογικής προστασίας, την εμπορευματοποίηση των πάντων, της παιδείας, της υγείας, την απεμπόληση δικαιωμάτων μας από τα ΠΟΠ, δηλαδή τα προϊόντα ονομασίας προέλευσης όπως είναι η ΦΕΤΑ, και τόσα πολλά που ευτυχώς ο ελληνικός λαός αρχίζει να τα βλέπει. Μα δεν αρκεί να τα βλέπει. Θα πρέπει επιτέλους να αντιδράσει. Θα πρέπει να δείξει εμπιστοσύνη στον ΣΥΡΙΖΑ και μαζί με τον ΣΥΡΙΖΑ να προχωρήσει στην αλλαγή της κυβέρνησης. Μαζί με τον ΣΥΡΙΖΑ και με μια κυβέρνηση της αριστεράς να προχωρήσουμε σε ανόρθωση, σε παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας, εφαρμόζοντας το άμεσο, το μέσο και μακροπρόθεσμο σχέδιό μας που τόσες φορές έχουμε αναπτύξει και που άλλες τόσες φορές μας έχουν κατηγορήσει ότι δεν έχουμε. Και αυτή η παραγωγική ανασυγκρότηση δεν γίνεται δίδοντας γη και ύδωρο στους κατά καιρούς εμφανιζόμενους σωτήρες και κερδοσκόπους επενδυτές που όλο ένα έρχονται και που ποτέ δεν φτάνουν στη χώρα μας.
Εκτός και αν παραγωγικές επενδύσεις θεωρούνται τα καθρεφτάκια και οι χάνδρες της μετατροπής του λιμανιού του Πειραιά σε διακομιστικό κέντρο εμπορευμάτων προς την Ευρώπη της Costco και της Hewlett Packard ή την κατασκευή των 400 πολυτελών κατοικιών στη θέση τμήματος του αστέρα της Βουλιαγμένης που ξεπουλάτε. Φίλε Σταύρο, κάθε μέρα που περνά βαθαίνει η ανθρωπιστική κρίση και η φτώχεια. Με στοιχεία της Eurostat του 2012, 3,8 εκατομμύρια Ελλήνων αντιμετωπίζουν το φάσμα της φτώχειας. Φίλε μου Σταύρο, δεν πρέπει να μένουμε κι άλλο απαθείς και αδιάφοροι στον καναπέ μας. Τελειώνω θυμίζοντάς σου ότι όραμά μας, στόχος μας, είναι μια άλλη κοινωνία, μια σοσιαλιστική κοινωνία, ένα σοσιαλισμός με ανθρώπινο πρόσωπο και δημοκρατία. Ας το προσπαθήσουμε. Με αφορμή δε τη βίαιη αντιμετώπιση των διαδηλωτών που τιμούσαν σήμερα τη μνήμη του δολοφονημένου νεαρού Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου στο Σύνταγμα και τα Προπύλαια, θα ήθελα να πω ότι ούτε η καταστολή, ούτε η βάρβαρη συμπεριφορά του Υπουργείου Παιδείας και της Προστασίας του Πολίτη, ούτε η διώξη των αγωνιστών θα κάμψει το ηθικό μας και τις προσπάθειές μας για να χτίσουμε έναν άλλον κόσμο. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε.